Ωραία, τι βροχή είναι αυτή ρε. Οπ, τι είναι αυτό. Νότος. Πού πας ρε. Είμαστε στα σύνορα με την Σερβία. Ουγγαρία, Σερβία. Γιατί έχει κανένα 2-3 χιλιόμετρα που είναι η ουρά και είναι όλοι σταματημένοι. Τώρα εμείς πάμε από δίπλα και ό,τι γίνει. Είναι πολύ πιθανό να ακούσουμε κανένα πινελίκι, αλλά θα δούμε. Εντάξει, με τις μηχανές είμαστε. Για να δούμε. Τους περάσουμε όλους από εδώ. Θα μπούμε πίσω από αυτόν. Να θέλει να γυρίσει. Ο άλλος έχει σέρβικες μαύρες πινακίδες. Μπορεί να είναι κανένας διπλωμάτης. Παίζει. Να είναι διπλωματικό. Μάλλον είναι τα σύνορα, ναι. Μάλλον είναι όλοι αυτοί μαζί, γι' αυτό πάνε έτσι. Κοντά σε αυτούς περάσαμε κι εμείς. Μόλις περάσαμε τα σύνορα για Σερβία από την Ουγγαρία, προσπεράσαμε όλη την ουρά. Αυτή η ουρά τώρα από εδώ από τη μεριά της Σερβίας είναι πολύ μικρή. Από την Ουγγαρία έχει πάρα πολύ μεγάλη ουρά. Τους περάσαμε όλους από δίπλα. Δεν μας έβρισε κανένας. Ήμασταν τυχεροί. Γενικά όσες φορές τους έχουμε περάσει όλους έτσι δεν έχουμε φάει βρίσιμο, αλλά δεν θα έχουν άδικο αν μας βρίσουνε. Και τώρα Σερβία. Σε 2 ώρες θα είμαστε λίγο έξω από το Βελιγράδι που κλείσαμε ξενοδοχείο. Και πάλι ηλιοτρόπια στη Σερβία. Παντού. Και Λεβάντες θα δούμε σε λίγο. Οκ. Συναντάμε το Δούναβι πάλι στο Βελιγράδι. Καναπέ, νομίζω κρεβάτι, καναπέ κρεβάτι, κάτι τέτοιο. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Και αυτό μάλλον άλλαξε από... Μας έκανε 20 λεπτά παραπάνω σχεδόν. Να σταματήσω να το αλλάξω. Να βγούμε από την πόλη, να πάμε από... Τι μας βάλει τώρα εδώ μέσα.
Δεν μου αρέσει καθόλου να πηγαίνω με τις ράγες του τραμ. Τώρα είμαστε πίσω από το τραμ. Τέλεια. Πρέπει να πάμε στις 650 μέτρα αριστερά, γι' αυτό. Αλλά εντάξει. Βελιγράδι. Ταράμ. Κόκκινο. Κάπου εδώ, ναι. Μετά τη σκανδαλαρία, πώς το λέγανε εκείνη την γειτονιά με τα καφέ και τα εστιατόρια. Ναι. Εδώ είμαστε. Όχι, δεν κουρνάρουν μας. Εντάξει, πήραμε και μια γεύση. Στο φαγητό κάπου εκεί είναι 33. Παρέα Ούγγρων μπροστά. Πού να ξέρουν ότι χθες ήμασταν κι εμείς στη Βουδαπέστη. Πολύ ήρθαμε, βλακία κάναμε. Από εδώ είναι τα λεωφορεία. Εκτός αν πάμε τέρμα δεξιά και τους περάσουμε όλους. Αλλά δεν ξέρω τι παίζει. Χαμός γίνεται. Θα περάσουμε από εκεί, να πάμε έτσι.
Αυτό θα κάνουμε. Θα περάσουμε έτσι από εδώ ενδιάμεσα. Δεν ξεπερδέψουμε ποτέ. Και από τις δύο μεριές είναι για να πηγαίναμε να τους φεύγαμε όλους. Ή ξημερώματα ή πολύ αργά τη νύχτα νομίζω λένε αυτοί να περάσει. Είναι χώρες που έχουν που δεν τα πάνε καλά, ας πούμε, μεταξύ τους. Δεν τα πάνε καλά μεταξύ τους. Δεν έχουν τις συμφωνίες που έχουμε εμείς με τις άλλες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Σέγγεν και τα λοιπά. Κατάλαβες. Οπότε πρέπει να κάνουμε να τους ελέγξουν όλους αυτούς. Τελικά ξεπερδέψαμε σχετικά γρήγορα από τα σύνορα. Περάσαμε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι, προσπεράσαμε αρκετά αυτοκίνητα και φτάσαμε αρκετά μπροστά. Αφήσαμε και κάποιους, τους δώσαμε τη σειρά μας. Και τώρα πάμε να περάσουμε τα σύνορα για Ελλάδα από τη λίμνη Δοϊράνη όμως, που σίγουρα θα έχει πολύ λιγότερη κίνηση από ότι στους Ευζώνους. Στους Ευζώνους είναι αυτό που ξέρουν όλοι και που τους βγάζουν όλους το GPS και γίνεται χαμός. Εν τω μεταξύ μετά τους Ευζώνους έχει και δύο διόδια, οπότε πάμε από λίμνη Δοϊράνη, θα κάνουμε καμιά 25 χιλιόμετρα παραπάνω, αλλά θα γλιτώσουμε πολλή ώρα αναμονής και τα 2-3 διόδια. Για Ευγελή δεν συνεχίσαμε ευθεία για Ευζώνους, στρίψαμε για λίμνη Δοϊράνη και κάνουμε και έτσι ένα μίνι τουράκι στα Σκόπια. Ελπίζουμε όταν θα φτάσουμε στη σύνορα Σκοπίων Ελλάδας στη Δοϊράνη να μην έχει την κίνηση που έχει στους Ευζώνους, γιατί από τους Ευζώνους περνάνε όλοι από όλες τις χώρες. Όποιος θέλει να μπει Ελλάδα, συνήθως θέλει να πάνε Χαλκιδική, Αθήνα κτλ, θα πάνε από Ευζώνους. Από εδώ θα πάνε μόνο όσοι θέλουν να πάνε Κιλκής, οπότε έχει λιγότερο κόσμο στα σύνορα. Κάνουμε καμιά 25-30 χιλιόμετρα παραπάνω, αλλά δεν θα περιμένουμε σταματημένοι και περνάμε έτσι και από αυτά τα μυστήρια δρομάκια. Το GPS από εκεί που ερχόμαστε να μας πάει κατευθείαν από Δοϊράνη για να αποφύγουμε τα σύνορα στους Ευζώνους, μας έβγαζε από άλλο δρόμο που ήταν μια μισή ώρα παραπάνω, οπότε επιλέξαμε να πάμε μέχρι Γευγελή από το δρόμο που πάνε όλοι και από εκεί να πάμε για Δοϊράνη και βγαίνει απλά 25 με 30 λεπτά παραπάνω η διαδρομή. Τελικά από Δοϊράνη όντως δεν είχε αυτοκίνητα, ήμασταν το έκτο όχημα στη σειρά και τελειώσαμε μπαμ. Όλα γίνανε πολύ γρήγορα. Οπότε τώρα έχουμε από εδώ να πάμε Θεσσαλονίκη που είναι καμιά 40 λεπτά νομίζω και θα έχουμε φτάσει πιο νωρίς από ότι θα φτάναμε αν πηγαίναμε από Ευζώνους. Μάλλον.